ζωή μου είχε 4 εποχές, θα ήθελα να ήταν πάντα ανοίξη. Ίσως λίγο πολύ, όλοι να το θέλουμε αυτό και να θέλουμε να είμαστε συνεχώς χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Είναι λίγο δύσκολο αυτό. Θα μπορούσαμε όμως, και είναι εφικτό, να δημιουργούμε όλο και περισσότερες στιγμές χαράς και ευτυχίας στην καθημερινότητά μας. Αρχίζοντας με το να αποδεχόμαστε και λίγο εκείνα τα συναισθήματα τα οποία ονομάζουμε δυσάρεστα, όπως της λύπης, της στεναχώριας, λίγο σε εκείνες τις δυσκολίες που συναντάμε στην καθημερινότητά μας ή που και που. Είναι και αυτά συστατικά της χαράς και της ευτυχίας, είναι και αυτά συστατικά της ζωής μας. Αν μπορούσα να το πω κάπως διαφορετικά, θα έλεγα δεν θα είχαμε άνοιξη αν δεν υπήρχε ο χειμώνας.